Αυτό παίζει είναι ένα από τα χειρότερα ξενοδοχεία που έχουμε έρθει ποτέ. Για ευνόητους λόγους δεν μπορώ να πω το όνομα, αλλά είναι σίγουρα από τα χειρότερα ξενοδοχεία. Όχι, σου πρόσφερε να δοκιμάσεις πως είναι να τρως το φαγητό σου με τις μύγες. Πολύ παράξενος είχες γίνει, ρε παιδεφάκι. Και επειδή εδώ στην Αυστρία, όπως διαβάσαμε, είναι πολύ αυστηρό το πλαίσιο περί βασανισμού των ζώων, δεν σκοτώνουν τις μύγες. Οκ. Καλά, εσέμενα εγώ Αυστρία σου έλεγα εγώ αν θα τη σκότωνα ή όχι. Αυτό εδώ είναι το Heiligenblut. Είναι από τα πιο όμορφα μέρη εδώ. Ειδικά αυτός ο ναός εδώ είναι σήμα κατά τεθέν. Από το Heiligenblut, όπως προφέρεται σωστά, ξεκινήσαμε ξανά την ανάβαση στο Πάσο. Το σχέδιο ήταν απλό: να φτάσουμε στο Edelweiss Spitze, να ρίξουμε μία ματιά στο Nassfeld-Speiche, να δούμε τον καταράκτη Grosser Wiesbachon και να κλείσουμε τον κύκλο με μία τελευταία δόση αδρεναλίνης στο Maiseflitze του Καπρούν. Έτσι τουλάχιστον το είχα πλάσει στο μυαλό μου μία δεύτερη μέρα και ένα δεύτερο πέρασμα. Μόνο που από το προηγούμενο βράδυ είχε μπει μία σκιά στη σκέψη μου, γιατί ενώ οι Άλπεις μας χάριζαν ακόμα ουρανό καθαρό και ήλιο, οι Δολομίτες υπόσχονταν ακριβώς το αντίθετο. Η πρόγνωση έλεγε βροχή, πολύ βροχή. Και έτσι έπρεπε να σκεφτώ ψύχραιμα και να πάρω μία απόφαση. Εμείς βγάλαμε ένα εισιτήριο από χθες το απόγευμα που ήρθαμε εδώ. Ελπίζω να δουλεύει και σήμερα το πρωί, να είναι έγκυρο. Hello, can I ask you something? I came down last night with this. Can I go up today? No, today we have 17. The second price is cheaper. It was for yesterday. Okay. It's only the whole day. It's just for one day, not 24 hours. It's for the day. And today you pay 17. Okay. Cheaper. Okay, great. Okay, thank you. Λοιπόν, την πρώτη μέρα που έρχεσαι είναι 28,5. Αν θες να έρθεις την δεύτερη μέρα, πρέπει να ξαναπληρώσεις, γιατί το εισιτήριο διαρκεί για μία ημέρα, όχι 24 ώρες, αλλά είναι 17 ευρώ. Πιο φτηνά. Ήταν από την αρχή μια απόφαση χωρίς ξεκάθαρη σωστή απάντηση. Αν μέναμε στο αρχικό σχέδιο και συνεχίζαμε όπως είχαμε προγραμματίσει, θα μας έδινε την ευκαιρία να δούμε και τα υπόλοιπα σημεία του Grossglockner. Απ' την άλλη, η απειλή του καιρού που ερχόταν στην Ιταλία, αν καθυστερούσαμε, θα μας έβαζε σε κίνδυνο. Οπότε, με μεγάλη δυσκολία, αλλά τελικά με σωστή κρίση, όπως αποδείχτηκε λίγες ώρες αργότερα, διάλεξα την Ιταλία. Αφήναμε πίσω ανοιχτούς λογαριασμούς, αλλά κάπως έτσι γράφονται τα καλύτερα ραντεβού για την επόμενη φορά σε ένα road trip. Τα σύνορα με την Ιταλία ήταν κάτι λιγότερο από μία ώρα οδήγησης.
Στο μυαλό μου μέτραγε όλο και περισσότερο το ότι άφησα τόσα πολλά πίσω που είχα σχεδιάσει που δεν έκανα. Μία αίσθηση του εν μέρει ανεκπλήρωτου. Αυτό που όμως έχω μάθει με τα χρόνια που ταξιδεύω είναι πως ό,τι και να προγραμματίζουμε, η ασφάλεια και το καθαρό μυαλό πρέπει πάντα να βρίσκονται ένα βήμα μπροστά από σένα. Και όταν παίζεις με τις πιθανότητες, είναι πάντα καλό να διαλέγεις την ασφαλέστερη οδό, ακόμα και όταν αυτό δεν σου αρέσει καθόλου. Signore, signori, benvenuti in Italia. Για να το πούμε πιο σωστά, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην Ιταλία. Καφέ, καφέ. Benvenuti in Italia. Io voglio di caffè. Ο άλλος μαντζάρε θέλει. Ciao bello, sì, mangiare a McDonald's. Vado a caffè. Sì, bene. Εγώ μπαίνε, εσύ ξαναμπαίνε. Εντάξει. Πώς θα μιλάτε ιταλικά έτσι ρε? Να κάνουμε μια γρήγορη σούμα της ημέρας. Φύγαμε από το ξενοδοχείο με σκοπό να ανέβουμε ξανά λίγο στον Großglockner, να πάμε λίγο σε κάποια μέρη που δεν πήγαμε χθες. Παρ' όλα αυτά όμως είδαμε και τον καιρό και ο καιρός αρχίζει να γριεύει, παρότι δεν του φαίνεται αυτή τη στιγμή. Και αποφασίσαμε τελικά να τα αφήσουμε και να κατέβουμε προς τα κάτω, να κατέβουμε εδώ Δολομίτες πλέον, να προλάβουμε τουλάχιστον να δούμε αυτά που θέλουμε να δούμε εδώ πριν πιάσει πολύ βροχή. Ένα καφεδάκι το χρειαζόμαστε και συνεχίζουμε. Τα κόκκινα μάτια σου. Μου μπορείς σαν μετά το βράδυ να φύγεις και το πρωί ξανά φύγεις. Εξαιρετικός ο καφές. Πάμε να συνεχίσουμε να προλάβουμε τον καιρό. Οκ. Όπως φαίνεται και οι Ιταλοί είναι φίλοι μας. Κάπως έτσι λοιπόν μας υποδέχτηκε η Ιταλία. Από το ανατολικό της άκρο, στη σκιά των Δολομητών, με καφεδάκι που κάνει το σπαστό που παίρνουμε από το περίπτερο να παίρνει τουλάχιστον 5 αστέρια Μισελέν και άλλα 2 πιρέλι μπροστά του. Ήταν προφανές πως σε αυτό το ταξίδι σωστό κρύο καφέ δεν θα πίναμε μέχρι να γυρίσουμε στην Ελλάδα. Αλλά αυτό είχε μικρή σημασία μπροστά σε αυτό που περιμέναμε να δούμε. Πρώτη στάση μας η αυτόνομη επαρχία του Μπολτσάνο, που είναι η μεγαλύτερη σε ολόκληρη την Ιταλία και πιο συγκεκριμένα η πολυφωτογραφημένη λίμνη Μπράιες. Αυτή θα ήταν και το κατόφλημα στους Δολομίτες. Ναι, ξέρω. Οκ, μίλε grazie. Πού μας φέρνει ο Δημήτρης? Ναι ρε, άσχημα περνάς.
λίμνη και από το βάθος ακούγονται οι αστραπές. Λαμπουρίνι. Τώρα ισχύει το πόπο βροχή που θα φάμε. Από μία άποψη δεν είναι κακό που θα φάμε βροχή, γιατί με τόση ζέστη που έχουμε φάει. Πάμε τώρα να δούμε τα πάσα μας. Αχ, δροσιά. Πρόσεχε τι έφυγεσαι πλέον. Εγώ είπα δροσιά. Θα σου έρθει τώρα, γι' αυτό το λέω. Κι άλλοι. Υγρή δροσιά. Πρώτα νομίζω πρέπει να επιλέξεις πόσο βενζίνη που θες να βάλεις. Κανένας δεν ξέρει να βάλει βενζίνη. Ούτε εγώ βασικά. Αν βάλετε εσείς και πώς γίνεται. Τι μαλακία είναι αυτή. Τι μαλακία είναι αυτή, λέω. Εδώ ο φίλτατος Ιταλός μας έδωσε λίγο τα φώτα του, βοήθησε. Έχοντας γεμίσει με βενζίνη και με τον καιρό να μας ακολουθεί έτοιμος να μας αρρώσει με μια μπόρα μέσα σε δευτερόλεπτα, η Ελένη συνέχιζε να χαιρετάει κάθε δίτροχο σε ακτίνα βολής με τον δικό της ξεχωριστό τρόπο. Εγώ από την άλλη, δεν φανταζόμουν ότι όσα ζούσαμε εκείνη την ώρα θα έμεναν χαραγμένα στο μυαλό μου τόσο έντονα ακόμα και σήμερα, καθώς σας λέω αυτή την ιστορία. Συχνά μιλάω για την ιστορία, αυτή τη φορά όμως δεν χρειάζεται να την εξηγήσω, γιατί η ίδια η παρουσία μας εκεί είναι η ιστορία αυτού του επεισοδίου. Η λίμνη Μπράιες ήταν μόνο το ορεκτικό. Το κυρίως γεύμα όμως ήταν μπροστά μας. Η Κορτίνα Νταμπέτσο μπορεί να φαίνεται ένα γραφικό θέρετρο, αλλά για εμάς έγινε η γραμμή εκκίνησης. Ακολουθούσαν πάσα που ξεδιπλώνονταν στα βουνά σαν γκρι κορδέλες, με μοναδικούς θεατές στα βουνά και εκατοντάδες άλλες μηχανές. Ο σχεδιασμός εκ των υστέρων αποδείχτηκε τολμηρός και επικίνδυνος. Οι Δολομίτες δεν χαρίζουν. Παίζουν μαζί σου, σε τσιγκλάνε και αν κάνεις το λάθος, δεν συγχωρούν. Θέλαμε να φτάσουμε στο ξενοδοχείο παίρνοντας μαζί μας πολύ από την μαγεία των Δολομιτών. Μόνο που δεν είχα φανταστεί ότι για πρώτη φορά σε αυτό το ταξίδι θα νιώθαμε πραγματικά ότι κινδυνεύσαμε. Νομίζω ότι όλα αυτά που έχουμε δει και όλα αυτά που θα δούμε δεν χωράνε αν όχι στο 1/100, στο 1/10, δεν ξέρω πού, από όλα τα βίντεο που θα μπορούσαμε να έχουμε βγάλει. Δηλαδή, τι να κόψεις, τι να αφήσεις. Εδώ πρέπει να έχεις μία κάμερα να γράφει 24 ώρες, όλη τη διαδρομή.
Έχω δει τα τελευταία χρόνια πολλά μέρη. Κατά πράσινα δάση που σε αγκαλιάζουν, άγρια βραχώδη περάσματα που σε κάνουν να νιώθεις μικρός. Όμως αυτό εδώ ήταν διαφορετικό. Ο δρόμος στην περιοχή της Ντιλάντρο περνούσε ανάμεσα σε δύο λίμνες. Η μία καθρέφτιζε τις κορυφές και η άλλη αγκάλιαζε το πράσινο γύρω μας. Και εγώ εκεί να σκέφτομαι ότι δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο και να ελπίζω ότι όλες οι κάμερες που κουβαλάω πάνω μου θα κάνουν τη δουλειά τους. Γιατί με τέτοια θέα, μία κάμερα δεν θα είναι ποτέ αρκετή. Είδες και τα Ιταλικά, όχι μόνο τη χώρα. Και μετά από κάποια λεπτά φτάσαμε στην κοσμοπολίτικη Κορτίνα d'Ampezzo. Όταν είδα τον κόσμο και τα ξενοδοχεία, άρχισα να νιώθω ότι είχαμε φτάσει στο σημείο εκκίνησης. Τώρα θα αρχίσει το πραγματικό παιχνίδι. Τα πάσα που τόσα χρόνια άκουγα στις ιστορίες των άλλων ήταν πλέον μπροστά μου. Αρκεί φυσικά να θυμηθώ σε ποιον δρόμο πρέπει να στρίψω. Σκούζει. Άμα σε πατήσω θα σκούξει, σίγουρα. Πάμε Πάσο Φαλτσαρέγκο. Γεια σου φίλε. Γεια. Αυτά είναι ρε φίλοι, αυτά είναι ρε φίλοι. Η διαδρομή μέχρι το Φαλτσαρέγκο έμοιαζε να με οδηγεί κατευθείαν μέσα στην καρδιά των Δολομητών. Οι βράχοι που πριν τους έβλεπα στον ορίζοντα τώρα υψώνονταν δίπλα μου, τεράστιοι, απότομοι και εντυπωσιακοί. Και εκεί, λίγο πριν το πέρασμα, είδα την εικόνα που μου άνοιξε το χαμόγελο. Δεκάδες μηχανές έξω από το ξενοδοχείο, μυρωδιά καφέ και ψωμιού, δυνατές ομιλίες και πειράγματα. Όλη αυτή η μοτοφάση που ψάχνω να βρω όταν ταξιδεύω. Πρόσεξα για πρώτη φορά τα τελεφερίκ να ανεβαίνουν στις κορυφές και αμέσως κατάλαβα πόσο λάθος το είχα σχεδιάσει όλο αυτό. Κατάλαβα πως οι Δολομίτες δεν είναι μόνο οι στροφές ή μία φωτογραφία σε μία φουρκέτα. Είναι και ιστορία. Σημεία όπως αυτή η κορυφή, η Λαγκατζόη, γνωστή για τις πολεμικές σύραγγες από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και το υπαίθριο μουσείο που καταλήγουν οι γραμμές. Κι όμως με την πίεση του χρόνου και του καιρού θα έκανα πάλι το λάθος να προσπεράσω ένα τέτοιο μέρος. Πολλές φορές σκέφτομαι πως σημειώνω κάποια μέρη σε μία λίστα και τα ενώνω απλά με μία γραμμή, χωρίς να το ζήσω στο μέγιστο και χάνοντας το βάθος του ταξίδι μου. Εδώ, στο σημείο εκκίνησης του Βαλπαρόλα και του Φαλτσαρέγκο, η διαδρομή θα με αποζημίωνε λίγο πιο κάτω, με τα πρώτα τούνελ να με περιμένουν. Εγώ τι λέω.
Το Φαλτσαρέγκο δεν είναι το πιο ψηλό πάσο των Δολομητών. Μπορεί να μην είναι ούτε το πιο διάσημο όπως το Στέλβιο, αλλά έχει κάτι που σε δένει. Για μένα είναι ο συνδυασμός των εντυπωσιακών τούνελ και των κάθετων βράχων από τη μία, με τις συνεχόμενες φουρκέτες και τα μικρά αλπικά λιβάδια από την άλλη. Και αν προσθέσει σε αυτό μια στάση στο ιστορικό σημείο με το τελεφερίκ, τη στοές και το μουσείο, τότε μιλάμε για μια ολοκληρωμένη εμπειρία που αν έρθεις εδώ πρέπει να ζήσεις. Βγάλεις κι εσύ. Θα την βάλω εκεί μετά να την βάλω. Τι βγάλεις, δεν πειράζει. Θες κι εσύ να βγάλεις την κορμάρα στην κορβάρα. Μπορείς να βάλεις την Ελένη να το κάνεις σκιτσάκι, να σε βαράει. Ναι. Να μπει από κάτω ο τίτλος που να φύγεται βάρα στην κορμάρα. Την κορμάρα. Μετά τα πραγματικά άσχημα λογοπαίγνια με την Κορβάρα, αντίστροφος ανάλογα με την πανέμορφη πόλη, κάναμε μία στάση για νερό και προμήθειες. Και τότε ήρθαν τα νέα για τον καιρό και τη διαδρομή. Και όπως πάντα, ήταν αρκετά για να καταλάβεις ότι το σύμπαν απλώς ήθελε να μας υπενθυμίσει ποιος είναι το αφεντικό εδώ. Λοιπόν, μόλις τώρα πληροφορήθηκα από το control ότι το Gardena Pass στο οποίο πηγαίνουμε μέχρι τις 6 ώρα είναι κλειστό. Από τις 6 και μετά είναι ανοιχτό με φανάρια γιατί κάνουν κάποιες εργασίες εκεί. Μία θα περνάει ένας, μία θα περνάει ο άλλος. Αυτή τη στιγμή είναι 4:30. Που σημαίνει ότι σε μια μισή ώρα θα είναι ανοιχτό και υποτίθεται ότι εμείς εκεί θα ήμασταν σε περίπου μισή ώρα. Problem. Κάνουν έργα και ένα τμήμα του δρόμου είναι κλειστό τελείως. Το οποίο ανοίγει όμως από τις 6 και μετά με φανάρια. Θα κάνουμε αυτά τα 5-10 χιλιόμετρα πόσα είναι που μπορούμε να κάνουμε. Γυρνάμε, πάμε από το Πορτόι πας στο τελευταίο πάσο και ξενοδοχείο. Okay. Εσύ με το ποδήλατο ελπίζω να έχεις φρένα. Ανεβαίναμε από την Κορβάρα με στόχο το Gardena Pass. Το πάσο αυτό ξεχωρίζει γιατί έχει ένα δικό του χαρακτήρα. Πιο ανοιχτό από το Πορντόι, λιγότερο απότομο από το Σέλα, αλλά με εκείνη τη μοναδική θέα που ανοίγει ξαφνικά και σου δίνει την αίσθηση πως βρίσκεσαι στην καρδιά των Δολομητών. Είναι από αυτά τα περάσματα που δεν τα περνάς απλά, τα θυμάσαι. Κι όμως ο εκνευρισμός από τα νέα που είχα διαβάσει νωρίτερα είχε ήδη αρχίσει να επισκιάζει το τοπίο γύρω μου. Γιατί όταν σχεδιάζεις μήνες κάτι, δεν αντέχεις να το βλέπεις να γκρεμίζεται έτσι τόσο απλά. Πάσο Gardena. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ο ουρανός βάρανε απειλητικά, έτοιμος να μας ρίξει το πρώτο του χτύπημα. Εκεί, ανάμεσα σε όλο το άγχος, σήκωσα το κεφάλι. Οι βράχοι υψώνονταν πιο κοντά, πιο απότομοι και η διαδρομή, έστω κι αν ήξερα ότι θα κοβόταν απότομα, έμοιαζε το ίδιο εντυπωσιακή. Ήταν αυτή η αντίθεση, από τη μία η πίεση και από την άλλη η ομορφιά που αδιαφορεί για τα νεύρα μου.
Τι είναι μέχρι εδώ? Πάει κι άλλο, πάει κι άλλο. Απλά αυτοί σταματήσανε. Απλά αυτό το σημείο μάλλον ήταν πιο κοντά ό,τι είχε να κάνει με τους δρομίτες. Ναι, αυτό βλέπω γιατί μετά αρχίζει κατεβαίνει. Ναι. Οπ, να το κλειστός. Το βγάζει και στο GPS. Και ύστερα ήρθε το σημάδι, οι πρώτες ψυχάλες στη ζελατίνα, και τότε κατάλαβα πως ό,τι είχα σχεδιάσει για τους Δολομίτες θα χανόταν μαζί με τη βροχή. Μόνο που η βροχή δεν ήρθε μόνη της. Η αλήθεια είναι ότι τόσο χοντρές ψυχάλες δεν έχουμε ξαναφάει. Αστραπή ήταν αυτή. Ό,τι είναι να φάμε θα το φάμε τώρα. Τα λέμε. Είναι χαλάζι, όπως βλέπεις. Είναι χαλάζι. Δεν πάμε καλά. Οι πίσω βαλίτσες έχουν γεμίσει από πάνω χαλάζι. Πονάει. Το ξέρω. Τη μηχανή. Α! Θα μας πάει στα κράνη. Τη μηχανή σκέφτομαι. Δεν πάθαμε. Οι κάμερες. Ο καιρός στους Δολομίτες μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνος μέσα σε λίγα μόλις λεπτά. Αυτό σήμαινε πως έπρεπε να ακυρώσουμε το υπόλοιπο της ημέρας και να τρέξουμε στο ξενοδοχείο που ήταν 2 ώρες μακριά. Και νομίζετε πως αυτό που βλέπετε είναι άσχημος καιρός για τους Δολομίτες? Ξανασκεφτείτε το. It's like this. It was a big one. Damn it. Holy cow. You're what now? Huh? You are lucky. You were lucky. Ay, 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 caramba. Βρήκαμε ένα πρόχειρο καταφύγιο κάτω από μια γέφυρα. Αφού φάγαμε βέβαια όλο το χαλάζι, έχουμε βραχή μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Εντάξει, πιστεύω θα φάμε και άλλη βροχή, αλλά νομίζω τα χειρότερα τα φάγαμε, ελπίζω τουλάχιστον. Τώρα περιμένουμε τα παιδιά, τα οποία είχαν σταματήσει σε ένα μπαλκόνι από κάτω. Περιμένουμε να έρθουν και θα φύγουμε όλοι μαζί. Πώς σου φάνηκε η εμπειρία? Πιο πολύ νόμιζα ότι φοβόμουν τον αέρα. Τελικά όχι. Το χαλάζι? Τελικά όχι. Κεραυνό και χαλάζι.
Υπάρχουν δύο τρόποι να δεις τους Δολομίτες. Ο ένας είναι όπως τους ονειρεύεσαι μήνες πριν, με στροφές που σε τραβάνε σαν χορό, με κορυφές που μοιάζουν ζωγραφισμένες και με εικόνες που θα ήθελες να κρατήσεις για πάντα. Ο άλλος είναι όπως σε βρίσκουν στα αλήθεια, με καταιγίδες, με κλειστούς δρόμους και εσένα να νιώθεις πιο ευάλωτος από ποτέ, βρεγμένος μέχρι το κόκαλο πίσω από μια ζελατίνα. Λένε πως αν δεν πάθεις, δεν θα μάθεις. Και έχουν δίκιο, γιατί κάθε ταξίδι είναι μια διαφορετική ιστορία. Δεν υπάρχει αντιγραφή, δεν υπάρχει manual και είναι τρομακτικά εύκολο να βρεθείς μπροστά σε καταστάσεις που σε δοκιμάζουν, όχι μόνο σαν ταξιδιώτη αλλά και σαν άνθρωπο. Πίστεψα πως το να στήσω ένα μεγάλο πλάνο για τόσες ημέρες θα ήταν αρκετό, ότι θα έφτανε. Όμως εδώ μιλάμε για τις Άλπεις, για τους Δολομίτες. Ένα μέρος που σου θυμίζει με τον πιο σκληρό τρόπο ότι δεν μπορείς να ελέγξεις τα πάντα. Ότι όσα χαρτιά και να γεμίσεις με σχέδια, ο καιρός, το βουνό, η στιγμή θα γράψουν τη δική τους ιστορία. Και αν έπρεπε να δώσω μια συμβουλή, θα ήταν αυτή. Δώσε χρόνο, μείνε περισσότερο, κάνε λιγότερα χιλιόμετρα, άφησε χώρο για το απρόοπτο. Γιατί αυτό που δεν έκανα εγώ ήταν ακριβώς αυτό. Στο τέλος, το μόνο που μετρούσε ήταν να φτάσουμε σώες στο ξενοδοχείο. Και μπορεί εδώ να βλέπετε απλά σταγόνες στην κάμερα, αλλά εμείς ζήσαμε 2 ώρες που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Βροντές, κεραυνούς, σκοτάδι, χαλάζι που χτυπούσε σε μικρές πέτρες και μία ομίχλη που σε έκανε να μην ξέρεις τι είναι μπροστά και τι είναι πίσω. Με τις κάμερες να σβήνουν μία-μία, το μόνο που έμενε ήμασταν εμείς, να αντέξουμε. Και όταν τελικά φτάσαμε στο Σαγκρονμής, ήξερα μόνο ένα πράγμα. Αυτό το ταξίδι με άλλαξε. Αυτό που περάσαμε ίσως είναι κάτι παραπάνω από περιπέτεια. Δεν μπορώ να περιγράψω τον κίνδυνο που πραγματικά περάσαμε. Σε καιρικές συνθήκες που δεν θες να είσαι ούτε καν έξω από το σπίτι σου. Η αλήθεια είναι πως αυτό που έγινε το βράδυ ερχόμενοι προς το ξενοδοχείο είναι κάτι που εγώ τουλάχιστον τόσα χρόνια που έχω εμπειρία στους δρόμους δεν το έχω ξανασυναντήσει. Οι καιρικές συνθήκες ήταν τέτοιες που ήταν πραγματικά επικίνδυνες. Μπορώ να πω ότι οι Δολομίτες μας έδειξαν και την άγρια ομορφιά τους. Ήταν πολύ πιο επικίνδυνο και από το χαλάζι το οποίο έπεσε. Βρεθήκαμε μέσα στο μάτι του κυκλώνα στην κυριολεξία. Από βροχή τόσο έντονη που δεν μπορούσες πραγματικά να δεις μπροστά σου, αέρα αστραπές, ήμασταν πάνω στο βουνό, σχεδόν σκοτάδι, όχι επειδή ήταν αργά, αλλά είχε σκοτεινιάσει ο ουρανός και ήταν σχεδόν νύχτα από τα σύννεφα. Και για σήμερα θα αλλάξουμε το πρόγραμμα γιατί έχουμε και κάποιες απώλειες στη μηχανή την άλλη, οπότε θα δούμε τι θα κάνουμε. Σπάστα ρε! Επόμενη μέρα, καινούρια σελίδα στο ταξίδι. Και με το φως του ήλιου να περνάει μέσα από τα καταπράσινα τούνελ των δέντρων, τι πιο όμορφο από το να βολτάρεις ελεύθερος στους απίστευτους αυτούς δρόμους των Δολομιτών. Είναι από εκείνες τις στιγμές που λες ναι ρε φίλε, γι' αυτό το κάνω. Τοπίο που σε αναγκάζει να σταματήσεις και να πάρεις ανάσα. Δρόμοι που στρίβουν και ξαναστρίβουν σαν να παίζουν μαζί σου. Και εσύ ένα μικρό κομμάτι μέσα σε κάτι τεράστιο. Και το νιώθεις.
Με το χαμόγελο στα χείλη και τα μάτια πεινασμένα για περισσότερα, φτάσαμε στη βάση του περάσματος Ρόλε, στο Σαν Μαρτίνο ντι Καστρότζα. Εκεί το πρώτο σπίτι χτίστηκε πριν από περίπου 150 χρόνια και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το πέρασμα έγινε σημείο αναφοράς για τους Δολομίτες. Καθώς αρχίσαμε να ανεβαίνουμε τις φουρκέτες του Ρόλε, ένιωθα σαν παιδί μπροστά σε ένα τεράστιο πάρκο αναψυχής, γεμάτο παιχνίδια που δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις. Με πάνω από 30 μεγάλα πάσα και δεκάδες μικρότερους δρόμους που συνδέουν κοιλάδες και χωριά, καταλαβαίνεις αμέσως ότι οι Δολομίτες δεν είναι απλώς ένα μέρος για να το περάσεις. Είναι ένας ατελείωτος λαβύρινθος από δρόμους και πράσινο που θα ήθελες να χαθείς μέσα του για λίγο χωρίς κανένα σχέδιο διαφυγής. Σου δίνουν πάντα κάτι παραπάνω από ό,τι περιμένεις και το Πάσο Ρόλε δεν θα μπορούσε να είναι η εξαίρεση. Ωραία. Έχουμε συνάντηση εδώ τα GS. Και να ήταν μόνο αυτές, οι περισσότερες μηχανές που θα χαιρετήσεις εδώ είναι GS και Harley. Τόσες Harley που δεν θα το πιστεύεις. Σαν αυτή την παρέα που μας συνόδεψε και πέρα από τη λίμνη Πανεβέτζιο. Το τέλος της ημέρας μας βρήκε κουρασμένους και πεινασμένους, μισό βήμα πριν αρχίσουμε να τρώμε ο ένας τον άλλον. Μια βόλτα μέχρι τη λίμνη Γκάρντα και πίσω με 40 βαθμούς Κελσίου και ζεστό αέρα που έμοιαζε με σεσουάρ στο πρόσωπο ήταν αρκετή για να εξατμίσει κάθε διάθεση για οδήγηση. Οπότε μια γνήσια ιταλική πίτσα και 2 ποτήρια κρύας μπύρας ήρθαν σαν σωσίβιο στο χάος. Ναι, ρε φίλε. Για λίγο όλα φάνηκαν πιο απλά. Το ταξίδι, η ζέστη, ακόμα και τα προβλήματα. Όλα διορθώνονται με μια μπουκιά και μια γουλιά.
Η επόμενη μέρα ξεκίνησε με τον ήλιο να χτυπάει πάλι από νωρίς, λες και ήθελε να μας θυμίσει ότι εδώ δεν θα μας χαρίσει ούτε σήμερα τίποτα. Το GPS μας πλέον έδειχνε Σλοβενία και αυτό σήμαινε πολλά χιλιόμετρα εθνικής οδού μπροστά μας. Φύγαμε από το Σάγκρον μέσα από διαδρομές που θύμιζαν Ντούρμιτορ, τούνελ, βράχια και εκείνη τη σιωπή των βουνών που σε κάνει να νιώθεις μικρός. Θα περνούσαμε το Εθνικό Πάρκο Μπελουνέζι, τη λίμνη Μις και μετά το πασίγνωστο Σαν Μπόλντο. Ένα πέρασμα με στροφές μέσα σε τούνελ που σε κάνουν να νιώθεις πως οδηγείς σε ταινία. Και από εκεί η Οτοστράντα. Γρήγορος ρυθμός για να φτάσουμε στο Ρόμπιτς, το σημείο όπου η Ιταλία συναντά τη Σλοβενία. Και εκεί, κάπως έτσι, άλλαζε και το επόμενο κεφάλαιο του ταξιδιού μας. Τέλος και το Καμπεντέι. Αυτό σημαίνει ότι σε 2 περίπου χιλιόμετρα θα βρεθούμε στο τελευταίο πάσο της Ιταλίας. Από εκεί και μετά η Ιταλία θα μας πρόξει προς τη Σλοβενία μέσα από την Εθνική Οδό, βαρετή διαδρομή. Αλλά έχουμε και εκεί να δούμε κάποια πράγματα καλά. Σκύψε. Γιατί? Να μην κουτούλησουν το κεφάλι. Αχ, με λες ψηλή γυναίκα. Είδες. Πώς το γύρισε έτσι πάλι. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το περίφημο πάσο του Σαν Μπόλντο. Εννοείται ότι περιμένουμε σε φανάρι, διότι δεν είναι διπλής. Μόλις έρθουν οι από κάτω προς τα πάνω, θα πάμε κι εμείς προς τα κάτω.
Και βλέπω έχουμε και παρέα μαζί μας. 6, 7, 8 μηχανές. Πάλι τις χαιρετάς. Ναι, εννοείται. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Τι λες ρε φίλε, τι έχουνε κάνει τα άτομα. Κοίτα πάνω. Τι τρελό. Το πιο σύντομο και το πιο τρελό πάσο. Γεια σας! Εν τω μεταξύ δεν έχει τελειώσει το πάσο. Τι τέλειο ήταν αυτό, Παναγία μου! Τρως ένα πρώτο σοκ στην πρώτη στροφή που είναι όλα έτσι μπροστά σου. Τι γαμάτο, τι γαμάτο, μα και γαμάτο. Με το Σαν Μπόλτο να μονοπολεί την κουβέντα μας για αρκετή ώρα μετά το πέρασμα, βρεθήκαμε στην Οτοστράντα, τον Ιταλικό αυτοκινητόδρομο. Γρήγορος, ανοιχτός αλλά και τόσο αδιάφορος μετά από 3 μέρες γεμάτες στροφές. Κι όμως αυτή τη φορά δεν με πείραζε, γιατί μπροστά μας υπήρχε κάτι νέο, η Σλοβενία. 2 ώρες και κάτι, ή αν προτιμάτε 190 χιλιόμετρα δρόμου μέχρι τα σύνορα. Αποστάσεις που σε τέτοια ταξίδια τις κάνεις χωρίς δεύτερη σκέψη, σχεδόν χαλαρά, σαν να πας για ψωμί. Έφευγα από μια χώρα που ήξερα ότι θα με μαγέψει και το έκανε με τους Δολομίτες. Αυτό που δεν ήξερα ήταν ότι η Σλοβενία θα με άφηνε άφωνο και θα μου το αποδείκνει με τον πιο όμορφο τρόπο. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στη Σλοβενία.
Τι λες? Κι έτσι απλά, ήρεμα και χωρίς τύμπανα ή κόκκινο χαλί μπήκαμε στη Σλοβενία. Οι 2 ώρες πέρασαν νεράκι και μπορεί να μας έλειπε η φιέστα υποδοχής, αλλά αντί γι' αυτό μας υποδέχτηκε ένα καταπράσινο σκηνικό, με δέντρα που υψώνονταν σαν φύλακες του δρόμου, λιβάδια που φαίνονταν να κυλούν από μόνο τους μέχρι τις πλαγιές και ένας ήλιος που έσπαγε απαλά μέσα από τα φύλλα. Και καθώς προχωρούσαμε, οι στροφές προς το Virsits Pass άρχισαν να εμφανίζονται σιγά σιγά μπροστά μας. Μικρές, παιχνιδιάρικες, σαν να ήθελαν να δοκιμάσουν αν ακόμα θυμόμασταν πώς να στρίψουμε. Η ώρα περνούσε και το πλάνο της ημέρας άρχιζε πάλι να φαίνεται σφιχτό και κουραστικό. Μπήκαμε από το βορειοδυτικό τμήμα της Σλοβενίας για να διασχίσουμε το Εθνικό Πάρκο Τρίγκλαβ, ίσως το ομορφότερο σημείο της χώρας. Από τη Τρέντα ξεκινάει η ανάβασή μας στο φημισμένο Virsits Pass, ίσως το δυσκολότερο πάσο που έχω περάσει μέχρι σήμερα. Η ανάβαση από τη Τρέντα είναι καθαρή δοκιμασία για τον οδηγό. Ο δρόμος θα δυσκολέψει αρκετά κάποιον που δεν είναι συνηθισμένος σε ορεινά περάσματα. Είναι στενός, γεμάτος με πάρα πολλές τεχνικές φουρκέτες που χρειάζονται συγκέντρωση και σωστή γραμμή. Η κατάβαση προς την Κράνσκια Γκόρα είναι μια άλλη ιστορία. 24 πέτρινες απότομες στροφές που σε προκαλούν να μείνεις απόλυτα συγκεντρωμένος στο επόμενο φρενάρισμα. Από τη Τρέντα στην κορυφή και μετά προς την Κράνσκια Γκόρα, κάθε μέτρο σου θυμίζει γιατί το Virsits Pass θεωρείται ένα από τα πιο απαιτητικά και όμορφα περάσματα της Ευρώπης. Η χάραξη του δρόμου ήταν απλά μαγεία. Ένας ατελείωτος χορός με τις στροφές, η μία μετά την άλλη και μετά ξανά και ξανά. Για κάποιον με αυτοκίνητο ίσως είναι βασανιστικό. Για εμάς όμως με τη μηχανή ήταν μία απόλαυση. Μία οδηγική πρόκληση που δεν τη βαριέσαι ποτέ. Και αν οι στροφές δεν ήταν αρκετές για να σου ανεβάσουν παλμούς, η θέα ερχόταν να δώσει το τελειωτικό χτύπημα. Ψηλά δέντρα, βουνά που σε περικυκλώνουν και κάπου ανάμεσα μία πανοραμική εικόνα που σε κάνει να χαμογελάς χωρίς λόγο. Απλά γιατί είσαι εκεί. Για άλλη μια φορά έπιασα τον εαυτό μου να προσπαθεί να συνειδητοποιήσει πού στο καλό βρισκόμουν. Όσο δρόμο κι αν έχω κάνει, όσες μέρες κι αν είμαι στο δρόμο, αυτό εδώ ήταν η απόλυτη ανταμοιβή. Το σημείο που νιώθεις ότι κάθε χιλιόμετρο αξίζει.
Φτάνοντας στην κορυφή, στα 1611 μέτρα, μας περίμεναν μερικοί τολμηροί με αυτοκίνητα και λίγο πιο πέρα το δρομάκι προς το Russian Chapel. Ένα μικρό ξύλινο εκκλησάκι που σου θυμίζει ότι αυτός ο δρόμος δεν είναι μόνο όμορφος, είναι και φορτωμένος με ιστορία. Χτίστηκε από Ρώσους αιχμαλώτους πριν από περίπου έναν αιώνα μέσα σε απίστευτα σκληρές συνθήκες. Και όσο κοιτούσα γύρω μου, καταλάβαινα ότι κάθε στροφή εδώ έχει κάτι να σου πει. Και όπως κάθε πέρασμα, έτσι και αυτό κάποια στιγμή τελειώνει. Η κορυφή έμεινε πίσω μας και μπροστά απλώθηκε μια σειρά από απότομες πέτρινες στροφές που κατηφόριζαν προς το Grand Siagora. Τα βράχια της κορυφής έδωσαν τη θέση τους πάλι στο δάσος και αυτή η μυρωδιά που αν μπορούσες να τη βάλεις σε ένα μπουκάλι θα την έπαιρνες μαζί σου. Η διαδρομή μας είχε εξαντλήσει, οι ώμοι και τα χέρια μου κουρασμένα και τα μάτια να καίνε από τη ζέστη και τη συγκέντρωση. Αλλά το μυαλό μου έλεγε μα όχι ακόμα, γιατί όσο προχωρούσαμε η Σλοβενία μας αποκάλυπτε συνέχεια κάτι νέο και εμείς διψούσαμε να το προλάβουμε. Μίλα ρε άνθρωπε, τι γράφεις. Συνθηματικό να μην πεταχτώ σαν την... Αφήνοντας πίσω μας το απίστευτο Virsits Pass, ο δρόμος άρχισε να γλιστράει ήσυχα παράλληλα με τις βόρειες παρυφές του Triglav. Εδώ το τοπίο άλλαξε. Από τα άγρια πέτρινα βουνά περάσαμε σε κοιλάδες και χωριά που έμοιαζαν λες και κάποιος τα είχε φτιάξει με χάρακα. Πράσινα λιβάδια, μικρές ξύλινες αυλές, λουλούδια στα παράθυρα. Η Σλοβενία μας έδειχνε το νοικοκυρεμένο της πρόσωπο. Δεν είχε να ζηλέψει τίποτα από την Αυστρία, κι ας είναι πιο ήσυχη, πιο μαζεμένη. Όσο περνούσε η ώρα όμως, η κούραση άρχισε να γράφει πάνω μας. Το σώμα βάραινε, τα πόδια πονούσαν και η επιβάτηδα είχε αρχίσει να ψάχνει τρόπους να ξαπλώσει πάνω στις βαλίτσες της μηχανής. Είχαμε ήδη μια ολόκληρη μέρα πάνω στη σέλα και το μόνο που μας κρατούσε ήταν η δίψα για την τελευταία εικόνα. Και τότε εκεί μπροστά εμφανίστηκαν τα μπλε νερά της λίμνης. Ένα μικρό νησάκι με εκκλησάκι στο κέντρο της και ψηλά πάνω σε ένα βράχο ένα κάστρο επιβλητικό, λες και φυλάει τη λίμνη εδώ και αιώνες. Εντάξει,
Άλλο να το βλέπεις φωτογραφίες και άλλο από κοντά. Είναι πανέμορφο. Είναι πανέμορφο. Μόνο που αυτή τη φορά εγώ δεν είχα χρόνο να τη ζήσω. Η εικόνα της λίμνης έγινε μία ακόμα εμπειρία χαμένη στα χιλιόμετρα. Ένα σημείο που πέρασα, το είδα από κοντά, αλλά δεν το έζησα. Και όταν άρχισε να χαμηλώνει και ο ήλιος, ένιωσα κάθε κόμπα από τους ώμους μέχρι τα γόνατα. Το σώμα είχε φτάσει στο όριο και το μυαλό μου μόλις άρχισε να συνειδητοποιεί πόσο το είχα τραβήξει. Ήταν άλλη μια πολύ όμορφη εικόνα. Μια εικόνα όμως που έγινε μια ακόμα χαμένη εμπειρία. Χαμένη στα χιλιόμετρα που έπρεπε πάλι να καλύψω αφήνοντας πίσω πράγματα που δεν είδα στο βωμό της ποσότητας. Και μπορεί αυτό να ήταν το τέλος μιας ακόμα γεμάτης μέρας, αποτέλεσε όμως και την τελευταία σταγόνα στο ποτήρι της υπομονής μου. Και κάπου εδώ στο Τσέρκλε της Σλοβενίας αποφασίσαμε να κάνουμε μια μεγάλη αλλαγή στα πλάνα μας. Είχαμε αποφασίσει ότι θα φεύγουμε από εδώ, θα περνούσαμε από Κροατία, Βοσνία και πίσω Ελλάδα μέσω Σερβίας. Επειδή όμως κάπως θεωρώ ότι υπερεκτιμήσαμε κάποια πράγματα και πάνω απ' όλα η ασφάλεια είναι αυτό που μετράει, το να κάνουμε τόσα πολλά χιλιόμετρα στις λίγες μέρες που μας απομένουν νομίζω ότι δεν θα είναι ασφαλές για κανέναν. Οπότε αποφασίσαμε να το κάνουμε λίγο διαφορετικά, έστω και την τελευταία στιγμή. Θα πάμε σήμερα στη Λουμπλιάνα, να χαζέψουμε και την πόλη, να πιούμε και ένα καφέ και από εκεί θα γυρίσουμε πάλι πίσω στην Ιταλία, στη Βενετία, Καραβάκι, Πάτρα και Σπιτάκι. Τα σχέδια αλλάζουν και συνήθως για καλό. Η επιστροφή από Κροατία, Βοσνία και Σερβία έμεινε τελικά στα χαρτιά. Αντί γι' αυτό, βάλαμε πλώρη για κάτι διαφορετικό. Λουμπλιάνα, Βενετία και μετά καράβια Πάτρα. Νέες εικόνες, νέα χιλιόμετρα, ίδια όμως δίψα. Γιατί στο τέλος το ταξίδι δεν τελειώνει όταν αλλάζει διαδρομή, απλώς αλλάζει ο ρυθμός του. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Έχουν και σε διαφήμιση. Ναι, έχουμε. Συζητώντας τη διαφορά μεταξύ κουκουβάγιας και κούκου, περπατήσαμε την όμορφη Λουμπλιάνα. Και με το όμορφη δεν εννοώ απλώς μία λέξη, είναι πράγματι από τις πιο όμορφες πρωτεύουσες στην Ευρώπη. Μια πόλη με ποτάμι που τη διασχίζει, πολλές γέφυρες και ένα κάστρο που την κοιτάζει από ψηλά. Το ποτάμι της, η Λουμπλιάνιτσα, είναι σίγουρα η καρδιά της πόλης. Και το να πιεις ένα καφέ στις όχθες της ήταν σαν να κάθεσαι στον καναπέ ενός σπιτιού που επισκέπτεσαι μεν πρώτη φορά, αλλά νιώθεις ήδη άνετα. Οι καφετέριες είναι ακριβώς δίπλα στο νερό. Οι πεζόδρομοι γεμάτοι φοιτητές και τουρίστες και η αρχιτεκτονική της πόλης με την υπογραφή του Πλέτσνικ συνδυάζει το παλιό και το νέο, το κλασικό και το μοντέρνο, χωρίς όμως να φωνάζει. Νομίζω πως αυτή η απλότητα και η ηρεμία της πόλης ήταν τελικά αυτό που με εντυπωσίασε περισσότερο. Η ιστορία της είναι βαθιά, κάποτε τμήμα της Αυστρο-Ουγγαρίας, αργότερα της Ιουγκοσλαβίας και σήμερα η πρωτεύουσα της Σλοβενίας. Από τα ρωμαϊκά χρόνια ήταν εμπορικός κόμβος ανάμεσα στη Μεσόγειο και την κεντρική Ευρώπη. Μετά έρθει ο Μεσαίωνας με το κάστρο της Λουμπλιάνας να δεσπόζει από τον 11ο αιώνα και να αλλάζει συνέχεια χέρια. Γερμανοί, Ιταλοί, Ιουγκοσλάβοι, Σλοβαίνοι, κάθε εποχή άφησε το αποτύπωμά της. Και αν περπατήσεις δίπλα στο ποτάμι θα βρεθείς σε ένα από τα πιο γνωστά σημεία της πόλης, στις τρεις γέφυρες. Και ύστερα ήρθε ο Πλέτσνικ, ο αρχιτέκτονας που την ξαναγέννησε. Έκτισε γέφυρες, στοές, αγορές και έδωσε στην πόλη τη μορφή που έχει σήμερα. Η τριπλή γέφυρα είναι το πιο χαρακτηριστικό του έργο. Κι όμως μέσα σε όλα αυτά η Λουμπλιάνα κράτησε κάτι που δεν βρίσκεις εύκολα. Μια περίεργη γαλήνη. Εδώ βρέχει. Έχουν δημιουργήσει τεχνητή βροχή εδώ. Προφανώς ψεκάζουν νερό. Στο κέντρο της πλατείας, με 35 βαθμούς Κελσίου και ήλιο, εγώ έφαγα βροχή πάλι.
και μουσικούλα. Σίγουρα θα σου αρέσει, θα τη θυμάσαι και θα ξαναέρθεις, περαστικός ή τουρίστας. Νομίζω πως τελικά αυτή η αλλαγή καλό μας έκανε. Και κάπως έτσι πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Δεν είχε σημασία πόσα χιλιόμετρα μένουν, δεν είχε σημασία τι αλλάξαμε, τι χάσαμε, τι προλάβαμε. Αυτή τη φορά ένιωθα ήρεμος, σαν να είχε φύγει η κούραση των χιλιόμετρων από πάνω μας. Ίσως γιατί καταλάβαινα πως ένα ταξίδι δεν είναι ποτέ θέμα απόστασης, είναι θέμα στιγμών. Μάθαμε να σταματάμε όταν πρέπει, να μην κυνηγάμε απλώς τη γραμμή στο GPS. Εγώ στο έχω πει ότι αυτά εδώ δεν έχουν βγει καλά, γι' αυτό δεν παίρνω, να ξέρεις. Μπροστά μας η Βενετία, η πόλη που δεν περπατάς, επιπλέεις. Εκεί όπου το νερό γίνεται δρόμος και κάθε γέφυρα σε πάει ένα βήμα πιο κοντά σε μια άλλη εποχή. Άλλο ένα τικ στον χάρτη, αλλά μέσα σου ξέρεις, τέτοια ταξίδια δεν τα μετράς σαν προορισμούς. Λοιπόν, πάμε Βενετία. Θα κάνουμε καμιά βολτούρα, να πιούμε καμιά μπύρα, να φάμε κανένα παγωτό, γιατί έχουμε ακόμα μπροστά μας μέχρι το καράβι. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στη Βενετία. Το βρακί μου πλήθηκε. Καλέ! Πες το, δεν καταλαβαίνουμε. Είναι μια κιλότα ζούπα. Πας καλά μωρέ! Θα μας κλείσουνε μέσα. Δεν ξέρω πώς είναι το βρακί. Το πιο κοντινό έχεις από το γυναικείο. Όχι, όχι, τίποτα. Βρακάκι, έτσι. 40 βαθμοί, τελειώνει το κορμί. Έχουμε γίνει ρόμπα εδώ μεταξύ. Ας κάτσουμε να δούμε 40 βαθμούς 2 ώρες στον ήλιο. Να σου πω εδώ θα κάνουμε μετά. Αχ, μπορώ να πω ότι το χρειαζόμανε. Νομίζω ότι αυτό είναι το ιδανικό τελείωμα για αυτή την εκδρομή. Βενετία! Το είχα κλειστό γαμώτο. Βενετία! Ποιο μου γυάλωσε? Πρέπει να μπήκε μέσα στο αυτοκίνητο το αλλού. Το παράθυρο. Καλέ! Αχ, Παναγία μου, θα πάμε ξύλο. Αυτά πάμε ξύλο, δεν το διαφορετικό. Η Βενετία είναι από αυτές τις πόλεις που δεν μοιάζουν με τίποτε άλλο. Όπου και αν σταθείς είναι σαν να βλέπεις πίνακα. Νερό, γόντολες, παλιά πέτρα και ήχοι που ταξιδεύουν μέσα από τα κανάλια. Μια πόλη που δεν περπατιέται, απλώς τη ζεις. Ανάμεσα σε γεφυράκια και στενά που μυρίζουν αλάτι και παλιό ξύλο, ήρθε και η στιγμή για το πιο ιταλικό πράγμα που μπορείς να κάνεις. Ένα τζελάτο. Ίσως όχι το πρώτο, αλλά σίγουρα το καλύτερο. Και μετά μια στάση για φαγητό. Ένα πιάτο μακαρόνια, λίγο κρασί, είναι αρκετά για να πάρεις τη γεύση μιας από τις καλύτερες κουζίνες του κόσμου. Λοιπόν, παραγγείλαμε 2 φετουτσίνι con pollo Marco Polo και 2 μπυρίτσες. Ιταλική μακαρονάδα και μπύρα στη Βενετία. Άσχημα.
Η μέρα έκλεινε και εμείς παίρναμε το δρόμο για το λιμάνι. Μερικά χιλιόμετρα πιο πέρα το πλοίο της επιστροφής μας περίμενε. 36 ώρες θάλασσα μέχρι την Πάτρα. Ένα ταξίδι που τελείωνε, αλλά μέσα μου το ήξερα. Πως δεν τελειώνει ποτέ στα αλήθεια, απλά κάποιες φορές αλλάζει.